Λοιπόν, δεν θέλω να μιλήσω πολύ. Περιμέναμε περισσότερο κόσμο, είναι η αλήθεια. Ξέρετε, τέτοιες ημερίδες είναι δισεύρετες. Υπήρχαν πολλοί δήμαρχοι που με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν πολλά συγχαρητήρια για αυτό που κάνουμε. Αλλά βλέπεις ότι τελικά, κύριε καθηγητά, κύριε δόκτορα, κύριε Κούτρα, η τεχνολογία πολλές φορές δεν βοηθάει. Γιατί εμείς στείλαμε 15.000 email σε δημότες και από τους 15.000 που έχουμε με την θέλησή τους εγγεγραμμένους, αν τους μετρήσετε έχουν έρθει 50, ξέρω εγώ, πάνω κάτω. Μπορεί και λιγότεροι. Εν πάση περιπτώσει, να πω ότι είναι πολύ σημαντικό όμως αυτό που κάνουμε. Εμείς δεν θα το βάλουμε κάτω. Είναι οι μαθησιακές δυσκολίες. Ξέρετε, μαθησιακές δυσκολίες, εγώ δεν έχω εξειδικευτεί σε αυτό το κομμάτι. Όμως μπορώ να πω ότι μπορεί να έχουμε όλοι ένα βαθμό μαθησιακών δυσκολιών. Μας τα πει και ο καθηγητής, δεν ξέρω. Ξέρετε, όταν ήμουνα και εγώ στην ηλικία που διαβάζαμε πολύ, πανελλαδικές εξετάσεις και πιο πριν, δεν μπορούσα να διαβάσω χωρίς μουσική. Είχα ένα θέμα, ή χωρίς κάτι να ακούω. Συνήθως έβαζα ακουστικά και διάβαζα, λες και θα γινόμουν πυρηνικός φυσικός. Όταν δεν είχα τα ακουστικά ή όταν δεν είχα κάποια έτσι, κάτι άλλο να έχω μαζί με το διάβασμά μου, δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ. Αυτό τι είναι? Είναι κάποια μαθησιακή δυσκολία, ξέρω εγώ. Ο κύριος Άρης, ο Τσαπίρας, μπορεί να έχει μαθησιακή δυσκολία. Ήθελε να στείλει πριν στη γυναίκα του ένα μήνυμα, το έστειλε σε μένα. Λοιπόν. Άρα λοιπόν, εμείς θέλουμε να έχουμε live, εντάξει. Το γράφουμε όλο αυτό έτσι όπως λέει στο Λούμπεν. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, όλοι μας λοιπόν έχουμε ένα βαθμό μαθησιακών δυσκολιών. Να το πω έτσι, εγώ ως καθηγητής αντιμετώπιζα τα ζητήματα αυτά όταν τα παιδιά ερχόντουσαν γυμνάσιο λύκειο, οπότε εκεί είναι αργά. Πιστεύω λοιπόν ότι από τον νηπιαγωγείο κιόλας, από τις πρώτες τάξεις του δημοτικού, χρειάζεται όλοι οι γονείς να γνωρίζουν αυτά που μας λέτε σήμερα. Και αν μπορούμε να μοιραστούμε το υλικό δημόσια μετά ή ένα μέρος του υλικού, θα είναι χρήσιμο για αυτούς που δεν ήρθανε, ώστε να υπάρχει στη σελίδα του Δήμου μαζί με την αγωγή, γιατί η αγωγή πήρε αυτή την πρωτοβουλία και να ευχαριστήσω τον Άρη Τσαπίρα, για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι το οποίο θα μου πει κάποιος, ρε εσύ δήμαρχε, μία φέρνεις όχημα που σου κάνουν χορηγία, μία φτιάχνεις τουαλέτες στο ειδικό σχολείο που σου κάνει κάποιος χορηγία, μία κάνεις κάτι με την αγωγή για ένα θέμα που καίει τους νέους γονείς με χορηγία. Τι να κάνουμε, συνεργαζόμαστε και με τον ιδιωτικό φορέα. Από το να καθόμαστε και να μένουμε αμέτωχοι, παράλληλα με αυτά που μπορεί να κάνει ο Δήμος, θα συνεργαστούμε με όποιον, προσέξτε, με όποιον μπορεί να δώσει ένα θετικό αποτύπωμα στην πόλη. Λοιπόν, να σας συγχαρώ για μια ακόμη φορά, να συνεχίσετε τις εργασίες σας. Εμείς έχουμε 2 δημοτικά συμβούλια αύριο, οπότε θα πρέπει να αποχωρήσω. Και είναι και δύσκολα τα δημοτικά συμβούλια, μπορεί να ξημερωθούμε και να κοιμηθούμε στα έδρανα. Όπως γράφει και ο Τσίπρας, η Κωνσταντοπούλου λέει ότι ήταν κακή πρόεδρος γιατί ξεκινούσε τη Βουλή 12 ώρα το βράδυ και οι βουλευτές κοιμόντουσαν. Εμείς ξεκινάμε 4.30, θα γράψω και εγώ στο βιβλίο μου μελλοντικά, και η ώρα πηγαίνει 1 και ακόμα συζητάμε το πρώτο θέμα. Γιατί ποτέ σε αυτή τη χώρα ένας μπορεί να διαφωνήσει και ο ένας, πραγματικά σας το λέω, να παρασύρει άλλον έναν, να καθόμαστε να κάνουμε ατέρμονες συζητήσεις, να λέμε δεν είμαστε δημοκράτες, να λέμε. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους σας. Συνεχίστε τις εργασίες. Πρέπει να αποχωρήσω εγώ και σας ευχαριστώ που ήρθατε όσοι ήρθατε να το παρακολουθήσετε. Ανεξάρτητα από τους ανθρώπους που έχουν παρευρεθεί εδώ, έχουν δηλώσει συμμετοχή πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι θα αξιολογηθούν τα παιδιά τους, παρότι μπορεί να μην βρίσκονται εδώ. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα πάρουν και τις πληροφορίες που πρέπει και κυρίως θα αξιολογηθούν τα παιδιά τους. Άρα θέλω να πω ότι θα ξεπεράσουμε τα 100 παιδιά. Εμείς θα αφήσουμε το μητρό αυτό ανοιχτό για το Δήμο Ηλιούπολης και παρότι η αρχική μας προσφορά ήταν για 100 παιδιά, θα το αφήσουμε ανοιχτό το μητρό όσα παιδιά της Ηλιούπολης θελήσουν να έρθουν και να τα αξιολογήσουμε δωρεάν. Να το ξέρεις, Δημάρχε. Και επίσης, Δημάρχε, να ξέρεις ότι. Για να ξέρεις και ότι και ο Γιώργος Οσιφέλης πόσο σημαντικό είναι αυτό που κάνει εδώ. Ναι. Πέρα από το Δημοτικό Συμβούλιο που ήρθε εδώ και είπε να κάνουμε εδώ στην Ηλιούπολη εκλογές. Όχι. Έχει διαρκέσει τον Ολυμπιακό και δεν πάει ο Ολυμπιακός Ρεάλ σήμερα. Και εγώ γι' αυτό σήμερα. Εγώ ήταν πρόσκληση. Χαράλη του Ηλιούπολης. Θα κάτσω εδώ. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.